Ήταν παραμονή Χριστουγέννων. Έξω το χιόνι έπεφτε ήσυχα, σαν να μην ήθελε να ξυπνήσει κανέναν. Τα δέντρα και οι δρόμοι είχαν ντυθεί στα λευκά. Κάθε φορά που το φως του δρόμου άγγιζε τις νυφάδες, φαίνονταν σαν μικρά στραφτερά διαμάντια. Μέσα στο νοσοκομείο όμως κάτι μαγικό συνέβαινε. Ο αέρας μύριζε κανέλα και γαρίφαλο, σαν είχε περάσει από εκεί ο Άγιος Βασίλης και να άφησε πίσω του λίγη από τη ζεστασιά του σπιτιού. Οι νοσοκόμες χαμογελούσαν πιο πολύ και τα φώτα έλαμπαν πιο γλυκά. Οι γιατροί συζητούσαν πιο ήρεμα και έπαιρναν στα χέρια τους στολιδάκια, φτιάχνοντας μικρές χριστουγεννιάτικες γωνιές σε κάθε θάλαμο. Όλοι ένιωθαν πως, ακόμα και εκεί, τα Χριστούγεννα είχαν βρει το δρόμο τους. Στον τρίτο όροφο, στο δωμάτιο 12, ένα μικρό κορίτσι κοιτούσε έξω από το παράθυρο. Το έλεγαν Ελπίδα. Είχε κοντά, καστανά μαλλιά και χλωμά μαγουλάκια, αλλά τα μάτια της έλαμπαν σαν 2 μικρά φωτάκια μέσα στο σκοτάδι. Η Ελπίδα περνούσε πολλές ώρες στο νοσοκομείο. Έκανε θεραπείες που την κούραζαν, αλλά ποτέ δεν σταματούσε να χαμογελά. Κάθε φορά που πονούσε, τα μικρά της δαχτυλάκια έπαιζαν με το αγαπημένο της λούτρινο αρκουδάκι και ψιθύριζε. Αν μπορώ να χαμογελώ, μπορώ και να ελπίζω. Το δωμάτιό της ήταν μικρό, μα γεμάτο ζωγραφιές, αστέρια, καρδούλες, αυτοκόλλητα με αγγελάκια στα τζάμια και μικρές γυρλάντες που τα φώτα τους αναβόσβηναν ρυθμικά. Η Ελπίδα μπορούσε να ακούσει χριστουγεννιάτικα τραγούδια από το ραδιόφωνο της νοσοκόμας και φανταζόταν ότι τα ξωτικά του Άγιου Βασίλη χόρευαν και χοροπηδούσαν χαρούμενα. Κάθε μέρα, ακούγοντας μουσική, σκεφτόταν: θέλω να κάνω τους ανθρώπους γύρω μου να χαμογελάσουν. Μπορεί το σώμα της να ήταν κουρασμένο, μα η καρδιά της ήταν δυνατή σαν αστέρι. Ένα απόγευμα, το χιόνι άρχισε να πέφτει σιγά σιγά στον κήπο του νοσοκομείου. Όλα έξω ήταν ήσυχα και άσπρα σαν όνειρο. Ξαφνικά, η Ελπίδα άκουσε έναν παράξενο ήχο. Ήταν μια γλυκιά μελωδία τόσο απαλή που χτυπούσε γρήγορα. Ακούμπησε τα χεράκια της στο τζάμι και κοίταξε έξω. Νυφάδες χιονιού πέφτανε αργά, φωτίζοντας τον κήπο με μια μαγική λάμψη. Κάτι την καλούσε, μια γλυκιά μουσική που ερχόταν από τον κήπο. Χωρίς να ξέρει γιατί, ακολούθησε τη μελωδία. Ο κήπος του νοσοκομείου είχε γίνει ένα μαγικό τοπίο. Το χιόνι έλαμπε σαν ζάχαρη. Το μονοπάτι ήταν γεμάτο μικρά φωτάκια που άστραφταν σαν αστεράκια. Από τα δέντρα κρέμονταν χάρτινα αστέρια και πολύχρωμες κορδέλες που χόρευαν στον άνεμο. Ο αέρας μύριζε κανέλα και σοκολάτα. Οι καλοσυνάτες νοσοκόμες είχαν φέρει ζεστή σοκολάτα και μπισκότα για τα παιδιά για να ζεστάνουν και να γλυκάνουν τις καρδιές τους. Ήταν σαν να είχε ζωντανέψει ένα ολόλευκο φωτεινό παραμύθι γεμάτο μαγεία και αγάπη. Μέσα στο χιονισμένο μονοπάτι, ανάμεσα στα φωτάκια, η Ελπίδα είδε κάτι που δεν είχε ξαναδεί. Δίπλα της, ένα μικρό άσπρο πουλάκι κελαϊδούσε χαρούμενα και ο άνεμος έπαιζε με τις πολύχρωμες κορδέλες. Ξαφνικά, ένα απαλό φως φάνηκε μέσα στα χιόνια. Η Ελπίδα κοίταξε με έκπληξη και είδε μία νεράιδα να εμφανίζεται μπροστά της. Τα φτερά της έλαμπαν σαν να ήταν ντυμένα με αστερόσκονη. Η νεράιδα χαμογέλασε και είπε με φωνή γλυκιά: Γεια σου μικρή μου φίλη, σε περίμενα. Η μικρή Ελπίδα κοίταξε την νεράιδα με θαυμασμό. Εσύ ποια είσαι? Ρώτησε. Η νεράιδα χαμογέλασε γλυκά. Είμαι η φωνή που σε προσέχει όταν πονάς, είπε απαλά και της χάιδεψε τα μαλλιά. Μερικοί με λένε άγγελο, άλλοι όνειρο. Εσύ μπορείς να με λες όπως θέλεις. Η Ελπίδα χαμογέλασε και εκείνη ψιθυρίζοντας. Θα σε λέω φως. Η νεράιδα άνοιξε τα λαμπερά της φτερά λέγοντας: Κι εγώ θα σε λέω θάρρος. Πρέπει όμως να ακούς την καρδιά σου. Εκεί κρύβεται όλη η μαγεία.
Όταν αγαπάς, κάνεις τους άλλους να νιώθουν καλύτερα. Και όταν τραγουδάς, φωτίζεις τον κόσμο γύρω σου. Οι δυο τους κοιτάχτηκαν και γέλασαν. Το φως γύρω τους έγινε πιο δυνατό, σαν να χαμογελούσε και ο ίδιος ο ουρανός. Από εκείνη τη μέρα, κάθε φορά που η Ελπίδα ένιωθε κουρασμένη ή φοβισμένη, η νεράιδα φως ερχόταν κοντά της. Μερικές φορές φαινόταν σαν μικρό φως στον τοίχο, άλλες σαν απαλό τραγούδι του ανέμου και άλλοτε σαν κελάιδημα πουλιού έξω από το παράθυρο. Κάθε φορά το φως ερχόταν για να της θυμίσει κάτι πολύ σημαντικό. Πως μέσα της έχει μια δύναμη που ποτέ δεν σβήνει. Το επόμενο πρωί η Ελπίδα ξύπνησε με μια ζεστασιά στην καρδιά της. Μπορεί να πονούσε λίγο στα χεράκια και στα ποδαράκια της, αλλά ένιωθε δυνατή και χαρούμενη. «Σήμερα θέλω να κάνω κάτι όμορφο», είπε με χαμόγελο. Στο δωμάτιό της είχε φτιάξει μικρά χαρτάκια με ζωγραφιές και λέξεις αγάπης. Στο κομοδίνο της είχε ένα μικρό κουτί φτιαγμένο από χαρτόνι και στολισμένο με αυτοκόλλητα αστέρια. Εκεί μέσα φύλαγε μικρά χαρτάκια με ζωγραφιές και λέξεις αγάπης. Τα είχε φτιάξει το προηγούμενο βράδυ μαζί με τη μαμά και την αδελφή της. Κάθε χαρτάκι ήταν ένα μικρό δώρο, φτιαγμένο με αγάπη. Το ένα χαρτάκι είχε πάνω του μια καρδιά και έγραφε «Να χαμογελάς, γιατί το χαμόγελό σου φωτίζει τον κόσμο». Ένα άλλο είχε έναν ήλιο που έλαμπε πίσω από σύννεφα και έλεγε «Μη φοβάσαι, πάντα υπάρχει φως και ελπίδα». Και ένα τρίτο είχε ένα αστέρι και τη φράση «Ακόμα και τη νύχτα τα όνειρα λάμπουν πιο δυνατά». Η Ελπίδα πήρε τα μικρά της χαρτάκια και με τη βοήθεια της μαμάς της τα έστειλε σε όλα τα δωμάτια του νοσοκομείου. Κάθε φορά που έβλεπε ένα παιδί να χαμογελά, η καρδιά της γέμιζε φως. Έλαμπε σαν το πιο αστραφτερό αστέρι του ουρανού. Στο διάδρομο, οι νοσοκόμες σταματούσαν για λίγο να τη χαζέψουν και ακόμη και οι γιατροί χαμογελούσαν πιο ζεστά εκείνη τη μέρα. Το νοσοκομείο, που άλλοτε έμοιαζε ήσυχο και σοβαρό, τώρα έλαμπε. Οι τοίχοι έμοιαζαν πιο φωτεινοί, τα βήματα των ανθρώπων πιο ανάλαφρα και μια όμορφη μουσική ακουγόταν παντού. Ξαφνικά, ανάμεσα στους διαδρόμους και τα παράθυρα, φάνηκε ξανά η νεράιδα φως. Η λάμψη της χόρευε πάνω στους τοίχους και μια απαλή μελωδία γέμισε το δωμάτιο. Η φωνή της ακούστηκε σαν ψίθυρος. «Κάθε πράξη αγάπης, όσο μικρή κι αν είναι, κάνει τον κόσμο ομορφότερο». Η Ελπίδα ένιωσε μέσα της μια μεγάλη ζεστασιά και την κοίταξε συγκινημένη. Εκείνη τη στιγμή τα μάτια της γέμισαν δάκρυα χαράς. Ήξερε πια πως, ακόμα κι αν το σώμα της ήταν αδύναμο, η ψυχή της είχε μια απέραντη δύναμη. Μπορούσε να θεραπεύει με ένα χαμόγελο, να δίνει ελπίδα με μια μικρή πράξη και όμορφα λόγια. Και ύστερα η νεράιδα φως χάθηκε, αφήνοντας πίσω της ένα μικρό στολιδάκι που έλαμπε πάνω στο χέρι της Ελπίδας. Η μικρή κράτησε το στολιδάκι σφιχτά και ψιθύρισε. «Θα συνεχίσω να μοιράζω φως για πάντα». Και κάπως έτσι το νοσοκομείο εκείνο το πρωινό γέμισε μαγεία. Το ίδιο απόγευμα η Ελπίδα βγήκε στον κήπο του νοσοκομείου. Ο ήλιος ήταν κρυμμένος πίσω από τα σύννεφα και οι ακτίνες του έπεφταν απαλά πάνω στο χιόνι. Τα παιδιά από τα άλλα δωμάτια είχαν βγει και εκείνα έξω. Στόλιζαν μικρά δεντράκια, γέλουσαν δυνατά και έπαιζαν με το χιόνι φτιάχνοντας μικρούς χιονάνθρωπους με κασκόλ, κουμπιά και καρότα για μύτη. Η Ελπίδα κάθισε κοντά τους, τυλιγμένη με την πολύχρωμη κουβέρτα της. Στα χέρια της κρατούσε ένα μικρό βιβλίο παραμυθιών. Ήταν το αγαπημένο της. Άνοιξε τις σελίδες του και άρχισε να διαβάζει με φωνή καθαρή και ζεστή. Τα παιδιά μαζεύτηκαν γύρω της και αγκαλιασμένοι άκουγαν με προσοχή το παραμύθι και για λίγο ξέχασαν που βρίσκονταν. Τα Χριστούγεννα πλησίαζαν όλο και περισσότερο. Η Ελπίδα είχε μια υπέροχη ιδέα. Ήθελε να κάνει μια μεγάλη γιορτή για όλα τα παιδιά, τους γονείς και τους γείτονες του νοσοκομείου.
Θα φτιάξουμε μια γιορτή γεμάτη χαμόγελα και μουσική, είπε με μάτια που έλαμπαν. Ζήτησε βοήθεια από τις νοσοκόμες, τους γιατρούς και τους γονείς των παιδιών. Όλοι συγκινήθηκαν με την όμορφη ιδέα της και άρχισαν να ετοιμάζουν όλοι μαζί τη γιορτή. Ολόκληρο το νοσοκομείο ήθελε να βοηθήσει. Ο ένας στόλιζε, ο άλλος τραγουδούσε και άλλος έφτιαχνε γλυκά. Στολισμένα στεφάνια, πολύχρωμες γυρλάντες και υπέροχες μυρωδιές από χριστουγεννιάτικα γλυκά γέμισαν τους διαδρόμους. Το βράδυ των Χριστουγέννων, ο κήπος είχε μεταμορφωθεί σε ένα λαμπερό παραμύθι. Πολύχρωμα φωτάκια τρεμόπαιζαν πάνω στα δέντρα, αστέρια και καμπανάκια κρέμονταν παντού και ο αέρας μύριζε πραγματική γιορτή. Τα παιδιά είχαν μαζευτεί γύρω από το μεγάλο δέντρο, φορώντας σκουφάκια και γάντια. Τα πρόσωπά τους έλαμπαν από χαρά. Οι νοσοκόμες έφεραν τα γλυκά που έφτιαξαν και οι γονείς διασκέδαζαν με τα παιδιά τους. Ξαφνικά, καθώς όλοι κοιτούσαν το αστέρι στην κορυφή του δέντρου, ένα λαμπερό φως φάνηκε στον ουρανό. Από μέσα του εμφανίστηκε η νεράιδα Φως, πιο λαμπερή από ποτέ. Τα φτερά της άστραφταν και ένα γλυκό τραγούδι άρχισε να ακούγεται παντού, σαν μελωδία που την έφερνε ο άνεμος. Η Ελπίδα ένιωσε την καρδιά της να χτυπά γρήγορα. Έκλεισε τα μάτια της και σιγοτραγουδούσε. Σιγά σιγά όλα τα παιδιά άρχισαν να τραγουδούν. Ο κήπος φωτίστηκε ακόμα περισσότερο, όχι μόνο από τα φωτάκια, αλλά και από το φως που έβγαινε από τις καρδιές τους. Η μαγεία των Χριστουγέννων είχε απλωθεί παντού. Στα παράθυρα, στους διαδρόμους, στα χαμόγελα και στις αγκαλιές. Κάθε γέλιο, κάθε τραγούδι, κάθε βλέμμα γεμάτο καλοσύνη έκανε την καρδιά της Ελπίδας να λάμπει όλο και πιο πολύ, μέχρι που φάνηκε να φωτίζει ολόκληρο το πρόσωπό της. Η μικρή ένιωσε πως, ακόμα και αν το σώμα της ήταν αδύναμο, η καρδιά της ήταν τόσο δυνατή που μπορούσε να νικήσει τα πάντα. Μετά από λίγο, κοίταξε ψηλά προς την νεράιδα και χαμογέλασε. Τώρα καταλαβαίνω. Η πραγματική μαγεία των Χριστουγέννων είναι να κάνεις τους άλλους να νιώθουν πραγματικά τη δύναμη που έχουν μέσα τους. Η νεράιδα άνοιξε τα φτερά της και την αγκάλιασε τρυφερά, σκορπίζοντας παντού αστερόσκονη. Η Ελπίδα συνέχισε να ζει, να χαμογελά και να πιστεύει με όλη της την καρδιά. Κάποιες μέρες ήταν εύκολες, γεμάτες φως και γέλιο, άλλες πιο δύσκολες, με σύννεφα και σιωπή. Μα εκείνη, ακόμη και όταν κουραζόταν, πάντα έβρισκε τη δύναμη να προσφέρει χαρά σε όσους αγαπούσε. Ένα τραγούδι, μια ζωγραφιά, μια αγκαλιά, μικρά θαύματα που γεννιούνταν από την καλοσύνη της. Το φως μέσα της δεν έσβησε ποτέ. Αντίθετα, φώτιζε κάθε ψυχή που τη συναντούσε. Η μαγεία των Χριστουγέννων ζωντανεύει κάθε φορά που ένα παιδί γελά, κάθε φορά που μια καρδιά δίνει χωρίς να περιμένει, κάθε φορά που κάποιος πιστεύει στο καλό. Και εκείνη, κάθε βράδυ, πριν αποκοιμηθεί, κοίταζε το αστέρι που φαινόταν από το παράθυρό της και ήξερε πως η νεράιδα Φως είναι πάντα κοντά της να της ψιθυρίζει με φωνή σαν μουσική. Με αγάπη και θάρρος, μικρή μου Ελπίδα, κάθε όνειρο, κάθε ευχή μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Κι έτσι, το φως της ελπίδας ταξιδεύει παντού, στις καρδιές των παιδιών, στα τραγούδια και στα χαμόγελά τους. Γιατί όποιος πιστεύει στην αγάπη, κρατά μέσα του για πάντα λίγη μαγεία και πολλή ελπίδα.